Γεια σας, είμαι Τίνα, είμαι 18 προς 19, όχι ακόμα τουλάχιστον. Σπουδάζω επιμελητής πτήσεων στο ΙΕΚ, στο ελληνικό. Δεν σας ενδιαφέρει, δεν πειράζει. Ξέρετε, μπορείτε να με βρείτε. Λοιπόν, στο μυαλό μου είχα ως ιδέες για YouTube βίντεο, ξέρεις, challenge με τα φαγητά που κάνουν όλοι, αλλά όχι φαγητό κανονικό. Καυτερό φαγητό. Δεν τρώω κρέας, χωρίς κρέας, να το ξέρετε, δεν με ενδιαφέρει τι άλλο, αλλά χωρίς κρέας. Με περίεργα φαγητά, διαστικά φαγητά, ξέρετε, ερωτήσεις, αυτό εκεί πέρα που έκανε ένας από αυτούς που κάνει το The Tonight Show, αλλά στην Αμερική, που έκανε με το γύρο και τα διαστικά τα φαγητά, πολύ ωραίο αυτό. Και ερωτήσεις, και άμα δεν τις απαντάς, τρως το διαστικό που συνήθως περισσότεροι όλο βρίσκουν και να τρώουν και τα απαντάνε. Αυτά εκεί πέρα με τα chicken, τα hot chicken nuggets, πώς λέγονται, δεν ξέρω, δεν έχω φάει. Πολύ ωραίο και αυτό. Μετά challenges, αλλά ξέρω εγώ 24 ώρες κάπου, κάμια βόλτα σε κάνα χωριό. Να δεις ρε παιδί μου. Μετά σκεφτόμουν μια στήλη με κολλητή, ξέρω εγώ, φάση, στην οποία θα μπορούσα να σχολιάσω πράγματα, ξέρω εγώ, που έκανα πιο μικρή, 18 χρονών είμαι, πόσο πιο μικρή. Εδώ πέρα ένα σπουδάκι, μην το κοιτάτε καν, απλώς δεν υπάρχει, οκ, μόνο μου. Καθίστε. Τέλος πάντων, μπορούμε σε αυτό κάτι σαν podcast, αλλά όχι περίπου, να σχολιάζουμε με μια κοπέλα τη ζωή μας ως έφηβοι, γιατί όλοι οι έφηβοι περνάνε κάποιες δυσκολίες και εγώ έχω περάσει από μόνη μου, και ειδικότερα το σημείο που γίνονται από έφηβοι ενήλικοι, γίνονται από 17-18 και πρέπει να δώσουν και τις Πανελλήνες, και εκεί πέρα είναι που περνάνε, πιστεύω, ένα κομμάτι πολύ δύσκολο στη ζωή τους και ως εμπειρία περνά. Νομίζω πως όλοι μας μπορούμε να ταυτιστούμε. Και μετά είχα ως μια πλέον ιδέα, τέλος πάντων κάτι όπως είχε κάνει και ο Φίπστερ, που είχε κάνει αυτό το μάθημα για YouTuber, αλλά περισσότερο εμείς θα μπορούσαμε να πάρουμε διάφορους ανθρώπους, να είναι κάποιος σαν καθηγητής και να κάθεται να τους ρωτάει διάφορες ερωτήσεις, που βρίσκεται αυτό, που βρίσκεται το άλλο, τι πιστεύει, όχι τι πιστεύετε, διάφορες ερωτήσεις, και πολύ εξυπνάδες και καλά, όχι περισσότερο για να γελάσουμε, όχι για να δούμε ποιος είναι πιο ευφυής ή κάτι τέτοιο, καμία σχέση. Αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε.